Για το 2017 Μπλάνκο Λόμπο, στάχτη Μπλάνκο και crackpot παράνοια. Πυραμίδες αποτυπώνουμε ό,τι νιώθουμε, στάχτη. Γράφω ξημέρωμα, κατέγραψα εσώψυχα. Σχεδόν καλά τα έθεσα, να τα ξεμπλέξω κόντεψα. Το βλέμμα στην εξώπορτα, φεύγω πράττω αυθόρμητα. Ποτέ μου δεν σας χώνεψα, αλλάξτε κι άλλα πρόσωπα. Θάψε τους φίλους σου, μετά θέλε respect. Σε μηδέν που επιδιώκεις με το γλύψιμο να ανέβεις. Μένεις κουλούρα μου, λεδόθεση δεν έχεις. Χωρίς πεσάμενη λόγος αρχιδιού, απλά ένας ψεύτης. Σκοπός απότερος, το όφελος μου νιώπανα. Κατάλαβα τι ήσουνα πριν να σου βγει το όνομα. Σωστά πιστεύω ρίζωσα, σωστά πιστεύεις στέκεσαι. Να αντέχω πείσμωσα, πως το αντέχεις κρέμεσαι. Μάθε να φέρεσαι, μην έχεις απαιτήσεις. Από πότε ήμασταν φίλοι, φίλε, έχεις παραισθήσεις. Δεν δείχνω εμπιστοσύνη, κι αν δεν κατανοείς, μάθε να λες και να εννοείς, όχι να λες για να τα πεις, ρε. Βρίσκομαι αντίθετα, δεν με νοιάξε η γνώμη τους. Τα μοντέρνα κόλπα τους δεν βγαίνω όπως όλοι τους. Φίλε, είμαι πίσω από αυτή την εποχή. Οι δικοί σου δεν θα έρθουν άμα δεν πιούν. Φέρτε και γκόμενες μαζί για να γουστάρουν. Να τις κερνάτε βότκα, να χορεύουν στο ρυθμό κι άλλα ποτά. Να κάνουν κόλπα είναι αργά. Στο τέλος της βραδιάς γίνεσαι ρόμπα, ούτε λεφτά ούτε γυναίκα. Αφού τέλειωσε το πιώμα. Τέλος πάντων, τέλος κύκλων άδειων. Έτσι νιώθω Μπλάνκο Λόμπο, γάμα τα μυαλά των άλλων. Τέλος πάντων, τέλος κύκλων σκάρτων. Φετός απομακρύνω τη σαπίλα, τέλος κάποιον. Δεν παίρνει ανάλυση, γράφω, κυλάει το βράδυ. Ο χρόνος πλάθει, ο πειρασμός γεννά τα λάθη. Ο φόβος στο σκοτάδι, μοναξιά βαρύ και άγχη. Σιγουριά σε κάνει στάχτη, όσο αξέζεσαι απ' την άλλη. Ο φόβος στο σκοτάδι, μοναξιά βαρύ και άγχη. Σιγουριά σε κάνει στάχτη, όσο αξέζεσαι απ' την άλλη. Αποτυπώνουμε ό,τι νιώθουμε. Παίρνουμε σβάρνα ό,τι στέκεται μπροστά μας και το σηκώνουμε. Καυτή η πένα μας, Μπλάνκο, σταχτεί το ψέμα σας. Στο πάρκο νιώθω εντάξει, ποιος γαμάει τα μοντέρνα σας. Αποτυπώνουμε ό,τι νιώθουμε. Παίρνουμε σβάρνα ό,τι στέκεται μπροστά μας και το σηκώνουμε. Καυτή η πένα μας, Μπλάνκο, σταχτεί το ψέμα σας. Στο πάρκο νιώθω εντάξει, ποιος γαμάει τα μοντέρνα σας. Στάχτη crackpot και Μπλάνκο, παράνοια. Ναι 2017